50 χιλιόμετρα. Είναι αυτοκινητάκι πόλεως αυτό. Είναι μικρό. Και σε ανηφόρες ανεβαίνουμε σε ανηφόρα. Βέβαια. Έχει πολύ μεγάλη δύναμη το ηλεκτρικό ρεύμα, διότι με ηλεκτρικό ρεύμα λειτουργεί. Δηλαδή κάνω 50 χιλιόμετρα άμα έχει γεμίσει η μπουκάλα. Η μπουκάλα με πόσα ποτήρια θα γεμίσει, ποταριές. Με ένα ποτήρι νερό γεμίζει η μπουκαλίτσα, ναι, και με αυτή τη συσκευή μετά Μία έχει το αυτοκίνητο, τη χρόνο 50 χιλιόμετρα. 50 χιλιόμετρα, ναι. Να σου πω κύριε καθηγητά, είναι όμως ακόμα από ό,τι διαβάσαμε και εμείς στα δημοσιεύματα. Δεν είμαι καθηγητής, είμαι ηλεκτρονικός και είμαι μέλος της Επιτροπής. Ναι κύριε Λάγκε, βέβαια. Διαβάσαμε λοιπόν ότι είναι μια πολύ ακριβή διαδικασία ακόμα. Δηλαδή το αυτοκίνητο αυτό είναι πανάκριβο, δεν είναι ακόμα για την αγορά, ας πούμε. Όχι, δεν είναι πανάκριβο. Το 2012 που θα το παρουσιάσουμε στην αγορά και θα το πουλάμε, ναι, θα δίνουμε το οικιακό υδρογονάδικο, την γεννήτρια υδρογόνου, την οποία εδώ μπορείτε να δείτε και μια μικρογραφία της. Μάλιστα. Η οποία βλέπετε το μπουκαλάκι, ναι, τη γεννήτρια υδρογόνου, και εδώ είναι ένα μοτεράκι που υποτίθεται ότι είναι το μοτέρ του αυτοκινήτου. Ναι. Μόλις ανοίξουμε το υδρογόνο, παράγει ηλεκτρικό ρεύμα αμέσως. Θα το δίνουμε πόσο θα το δίνουμε? Αυτό θα τα δίνουμε αυτοκίνητο, μηχανάκι και μονάδα ηλεκτρόληψης 20.000 ευρώ. Είναι πάρα πολύ φθηνό. Αν σκεφτείτε ότι για 20 χρόνια μετά μπορείτε να έχετε δωρεάν το καύσιμό σας. Βέβαια. Καταλάβατε. Να ρωτήσουμε κάτι. Είναι αυτός. Εάν ας πούμε δεν έχουμε εμείς το υδρογονάδικο σπίτι, θα υπάρχουν υδρογονάδικα στον δρόμο όπως βενζινάδικα, να μπορεί κανείς να πουλάρει εκεί, ας πούμε? Βεβαίως. Ήδη στη Γερμανία οι μεγαλύτερες πόλεις έχουν και ένα υδρογονάδικο. Στην Ελλάδα υπάρχει υδρογονάδικο, έχει φτιάξει το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας, ναι, ένα υδρογονάδικο, και εκεί έχουμε κάνει και μια επίδειξη, έχουμε πάει το αυτοκινητάκι και το σκουτεράκι, το γεμίσαμε, το πήγαμε βόλτα, ήταν εκεί παρόν ο κύριος Σιούφας, ο κύριος Παπαθανασίου, πάρα πολλοί υπουργοί το είδανε. Και ελπιδοφόρα είναι όλα αυτά κύριε καθηγητά που έχουμε, πολύ ελπιδοφόρα πραγματικά. Πολύ σημαντικά για το περιβάλλον, για όλα. Πιστεύω να τα καταφέρουμε και μέχρι το 2012, παρόλη την κρίση που υπάρχει, δεν ξέρουμε τι θα γίνει τώρα με την κρίση, να τα βγάλουμε στην παραγωγή. Μακάρι, το ευχόμαστε μόνο στην καρδιά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ, δεν έχουμε άλλο χρόνο, παρακαλώ.